Το πιο ακραίο που μου έχει συμβεί στο ημιμόνιμο μακιγιάζ φρυδιών ήταν περίπου πριν 2 χρόνια, στο ξεκίνημά μου και εγώ, που μου έρχεται πελάτησα και μου λέει θα χρησιμοποιήσουμε τη βελόνα αυτή. Και της λέω, τι εννοείς θα χρησιμοποιήσουμε τη βελόνα αυτή. Μου λέει ο τεχνίτης που το είχα κάνει πριν 2 χρόνια, μου είχε πει να ξαναφέρω την ίδια βελόνα. Τι εννοείς σου να φέρεις την ίδια βελόνα. Οι βελόνες είναι μίας χρήσης και πρέπει να ανοίγονται εκείνη την ώρα μπροστά στον πελάτη. Έρχεται σε επαφή με τον αέρα, με μικρόβια, είναι αποστηρωμένη, ανοίγεται εκείνη την ώρα μπροστά στον πελάτη. Δεν υπάρχει την ξαναφέρνω για να την ξανακάνω. Για οικονομία τι, για τα 10 ευρώ. Είμαστε σοβαροί, παιδιά, θα τρελαθώ, δεν μπορώ. Τελικά τη έκανα ημιμόνιμο μακιγιάζ φρυδιών και τη λέω: ορίστε, την ανοίγω μπροστά σου τώρα. Με το που τελειώσουμε, αυτή πετιέται. Πετιέται σε ειδικό κάδο, απορρίπτεται πάλι σε ειδικό κάδο. Είναι μίας χρήσης και είναι μόνο δική σου. Δηλαδή, όταν πας για εξέταση αίματος, σου λένε μισό λεπτό να βγάλω του αλλού πελάτη να σου τη βάλω. Σου έχει τύχει ποτέ σε ένα κάτι τέτοιο ή να σου πούνε να κρατήσει τη βελόνα να την πας στο επαναληπτικό π.χ. Οι βελόνες είναι μίας χρήσης και χρησιμοποιούνται μόνο για εκείνη την ώρα. Στο επαναληπτικό χρησιμοποιήσουμε άλλη βελόνα. Πάλι δική σου, πάλι μίας χρήσης. Δεν υπάρχει επαναχρησιμοποιούμενη βελόνα. Τέλος.